Λοιπόν, θα σας πω τώρα μια ιστορία που μου την έλεγε ο πατέρας μου συγχωρημένος για κάποιους μαστόρους που βρίσκαν μελίσσα. Δηλαδή υπήρχαν κάποιοι που κάνανε αυτή τη δουλειά. Ψάχναν και βρίσκαν μελίσια πριν πάρα πολλά χρόνια και όποιος μελισσοκόμος ήθελε να αυξήσει το κοπάδι του και να βρει νέα μελίσια, πήγαινε σε αυτούς, τους έδωνε κάποιο χρηματικό ποσό και αυτοί του λέγαν πού μπορεί να βρει, σε ποια κοφάλα, σε ποιο παλιό σπίτι, να βρει ένα μελίσι για να το πάρει να αυξήσει το κοπάδι. Γιατί δεν υπήρχαν ούτε κινητά, ούτε τηλέφωνο, ούτε διαδίκτυο να μπορεί να αγοράσει κάποιος μελίσι. Λοιπόν, ένας τέτοιος άνθρωπος λοιπόν ήταν και αυτός ο μάστορας που μου την έχει διηγηθεί αυτή την ιστορία ο πατέρας μου όταν ήμουν μικρός, δηλαδή γύρω στα 7-8 χρονών. Πριν 50 χρόνια δηλαδή. Σκεφτείτε ότι μου την έχει διηγηθεί πριν 50 χρόνια την ιστορία αυτή. Τι έκανε αυτός λοιπόν? Αυτός γυρνούσε στους λόφους εκεί και στους κάπους του Δημοτικού, έβρισκε κάποιο σημείο που να έχει νερό, να έχει μια πηγή, πήγαινε εκεί πέρα, ξάπλωνε κάτω ανάσκελα και θυμάμαι μου έλεγε άναβε και ένα τσιγάρο για να δει προφανώς πως το κόφησε αέρας. Και τι έκανε αυτός? Ξαπλωμένος κάτω δίπλα στην πηγή, παρατηρούσε τις μέλισσες που ερχόταν να πιούν νερό και παρατηρούσε προς τα πού πηγαίναν, προς τα ποια κατεύθυνση πηγαίναν. Με κάποιο τρόπο τις ακολουθούσε και έβρισκε που έχουν το μελίσι τους. Σε μια κουφάλα δέντρου, σε μια σχισμή ενός βράχου. Οπότε όταν ήθελες να πας εσύ να αγοράσεις ένα μελίσι για να αυξήσεις το κοπάδι σου, πήγαινε σε αυτόν τον μάστορα, να το πω έτσι, τον Μπαρμπαλάμπρο παραδείγματος χάρη, και του έλεγες Μπαρμπαλάμπρο, έχεις κανένα μελίσι έτσι έτοιμο να πάμε να το πιάσουμε? Σου έλεγε αυτός, έχω. Κέρασε μια ρετσίνα, δώσε και 10 δραχμές και πάμε αύριο να το μαζέψουμε. Έτσι λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι είχαν εκπαιδευτεί να βρίσκουν τα μελίσια που τα κάνανε οι μέλισσες σε διάφορα σημεία στους αγρούς και βγάζαν και αυτοί ένα μεροκάμα του, αλλά βοηθούσαν και τους μελισσοκόμους να αυξήσουν τα κουπάρια τους. Αυτά.